Κυρία Μαρία Παπαηλιάκη. Η κυρία Παπαηλιάκη είναι ομοιοπαθητικός. Θα μιλήσουμε για την ομοιοπαθητική. Να μάθετε κι εσείς που δεν γνωρίζετε τι ακριβώς είναι. Και στην συνέχεια θα αναπτύξουμε ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με την ινομιαλγία. Θα μας πει περισσότερα η κυρία Παπαηλιάκη για το τι εστί ινομιαλγία και πώς αντιμετωπίζεται αποτελεσματικά, φαντάζομαι, με την βοήθεια της ομοιοπαθητικής. Καλώς μου ήλθατε. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και χαίρομαι που βρίσκομαι ξανά κοντά σας και ευχαριστώ επίσης και τους ακροατές που μας παρακολουθούν. Να είσαστε καλά. Σήμερα θα μιλήσω για η ινομιαλγία, μια κατάσταση που αφορά πολλούς ανθρώπους και συχνά δεν γίνεται εύκολα κατανοητή από το περιβάλλον. Γι' αυτό είναι έτσι ένα ενδιαφέρον θέμα. Πάρα πολύ ωραία. Πριν να ξεκινήσουμε να αναπτύσσουμε το θέμα που σήμερα αποφασίσαμε να συζητήσουμε, πάμε να μας θυμίσετε λιγάκι τι είναι η ομοιοπαθητική, γιατί υπάρχει κόσμος που δεν γνωρίζει, υπάρχει και μια μερίδα κόσμου που γνωρίζει κάτι λίγα αλλά συγκεχημένα, οπότε δώστε μας την σωστή πληροφορία εσείς. Ωραία, πολύ ωραία. Η ομοιοπαθητική αποτελεί μια ολιστική και εξατομικευμένη θεραπευτική προσέγγιση. Δεν εστιάζει αποκλειστικά στο σύμπτωμα. Θα το λάβει υπόψη, αλλά κυρίως τον άνθρωπο σαν σύνολο. Λαμβάνοντας υπόψη τη σωματική, την νοητική και την συναισθηματική κατάσταση του ανθρώπου. Μπορεί να αξιοποιηθεί σε ένα ευρύ φάσμα καταστάσεων που απασχολούν τον άνθρωπο, ιδιαίτερα όταν τα συμπτώματα επιμένουν, επαναλαμβάνονται ή δεν εξηγούνται πλήρως στις εξετάσεις. Στόχος δεν είναι η καταστολή του συμπτώματος, αλλά η υποστήριξη μηχανισμών αυτορύθμισης του οργανισμού ώστε να αποκατασταθεί σταδιακά η εσωτερική ισορροπία. Μάλιστα. Αυτά είναι με δύο λόγια. Με δύο λόγια. Άρα μιλάμε για μια προσέγγιση εξατομικευμένη και προσαρμοσμένη ανάλογα με τον άνθρωπο που έχετε απέναντί σας, κυρία Παπαηλιάκη. Ακριβώς. Γιατί οι ανάγκες καθενός μας είναι διαφορετικές, κακά τα ψέματα. Η καθημερινότητα καθενός είναι εντελώς διαφορετική. Οπότε και εσείς θα πρέπει να προσαρμόσετε το κομμάτι της ομοιοπαθητικής ανάλογα με το τι χρειάζεται τελικά κάθε άνθρωπος που θα σας προσεγγίσει. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, πολύ σωστά το είπατε. Γιατί μοιάζουμε οι άνθρωποι, αλλά ταυτόχρονα και ο καθένας είναι πολύ διαφορετικός. Έτσι. Με διαφορετικές ανάγκες. Η ομοιοπαθητική τι δίνει σε εκείνον ο οποίος ταλαιπωρείται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο? Τι δίνει, εννοώ, από άποψη σκευασμάτων? Γιατί εμείς έχουμε συνηθίσει στην κλασική ιατρική που το κεφάλι μας θα πάρουμε παρακεταμόλη, ας πούμε. Τι ακριβώς συμβαίνει με την ομοιοπαθητική? Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς, ας πούμε, υπάρχουν 5 σκευάσματα για τον πονοκέφαλο στην κλασική ιατρική. Στην ομοιοπαθητική είναι πολύ διαφορετικά. Είναι σημαντικό, ας πούμε, σε ένα πονοκέφαλο ο τρόπος που εκφράζεται με πίεση ή νιώθει κάποιος του κεφάλι ότι είναι έτοιμο να εκραγεί. Το σημείο που είναι, αν είναι από δεξιά από αριστερά, τι προηγήθηκε πριν έρθει αυτός ο πονοκέφαλος. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αντλείτε πληροφορία και στη συνέχεια επιλέγετε ποιο θα είναι εκείνο το σκεύασμα το οποίο θα δοθεί στον άνθρωπο ο οποίος ταλαιπωρείται. Μάλιστα. Ακριβώς. Οπότε αντιλαμβανόμαστε το πόσο διαφορετικά λειτουργεί η ομοιοπαθητική σε σχέση με την κλασική ιατρική και τα γνωστά σκευάσματα που όλοι χρησιμοποιούμε λίγο έως πολύ και όλοι γνωρίζουμε λίγο έως πολύ. Έτσι είναι. Η ομοιοπαθητική στόχος είναι πίσω από. Τι κρύβεται, που δημιούργησε. Τι κρύβεται πίσω από μια κατάσταση? Δημιούργησε την ανισορροπία. Γιατί κακά τα ψέματα, τα συμπτώματα είναι η φωνή του οργανισμού να δείξει ότι υπάρχει μια ανισορροπία. Ναι, σωστά. Οπότε εκφράζεται με το σύμπτωμα. Μάλιστα. Λίγο πολύ νομίζω έτσι μπήκαμε στο νόημα, έχουμε μία εικόνα. Πάμε τώρα να εστιάσουμε στο θέμα που σήμερα θα συζητήσουμε, που όπως είπαμε είναι η ινομιαλγία. Τι είναι λοιπόν, κυρία Παπαηλιάκη, η ινομιαλγία? Είναι μια χρόνια κατάσταση? Είναι μια κατάσταση που μας δημιουργεί άσχημα συναισθήματα? Μας δυσκολεύει στην καθημερινότητά μας? Ωραία, πολύ ωραία. Είναι μια χρόνια κατάσταση
και που χαρακτηρίζεται από διάστητο πόνο στο σώμα. Ναι. Έντονη κόπωση και συχνά κακό ή μη ξεκούραστο ύπνο. Πολλοί άνθρωποι επίσης αναφέρουν δυσκολίες στη συγκέντρωση με μια γενικότερη αίσθηση στολούρας και εξάντλησης. Δεν πρόκειται για πάθηση που προκαλεί βλάβες, στουγμήσεις, αρθρώσεις και γι' αυτό στις εξετάσεις οι εξετάσεις μας δείχνουν ότι είναι φυσιολογικές. Παρ' όλα αυτά όμως ο πόνος και η δυσφορία είναι πραγματικά και επηρεάζουν σημαντικά την καθημερινότητα. Θα λέγαμε λοιπόν ότι στην νομιαλγία ο οργανισμός βρίσκεται σε μια κατάσταση αυξημένης ευαισθησίας, με αποτέλεσμα να αντιλαμβάνεται τον πόνο πιο έντονο. Α, μάλιστα. Οπότε αυτό αντιλαμβανόμαστε τι δυσκολίες δημιουργεί στην καθημερινότητα, γιατί το να πονάς σίγουρα δεν είναι και ότι καλύτερο θα μπορούσε να σου συμβεί, έτσι. Σου δημιουργεί άσχημη ψυχολογία, δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις με την ίδια διάθεση οτιδήποτε θα σου παρουσιαστεί κατά τη διάρκεια της ημέρας, έτσι. Είσαι κακόκεφος, ο πόνος είναι πόνος. Ακριβώς. Και το ακόμα πιο δύσκολο είναι να πονάς και να μην φαίνεται ότι υπάρχει κάτι και να μην γνωρίσεις από πού προέρχεται αυτός ο πόνος και να είσαι σε μια συνεχή αγωνία και σε ένα συνεχές άγχος. Ποιοι είναι οι λόγοι που μπορεί κάποιος να εμφανίσει η νομιαλγία? Συνήθως δεν εμφανίζεται από τη μια μέρα στην άλλη. Είναι αποτέλεσμα μιας μακροχρόνιας επιβάρυνσης του οργανισμού. Συχνά προηγείται παρατεταμένο στρες, έντονη ψυχική πίεση, κόπωση, χρόνια ή και μια απώλεια που μπορεί να έχουμε στη ζωή μας. Το σώμα προσπαθεί για μεγάλο διάστημα να προσαρμοστεί, μέχρι που φτάνει σε σημείο κόπωσης. Τότε τα συμπτώματα αρχίζουν να εκδηλώνονται με πόνο, διαταραχές ύπνου και εξάντληση. Είναι, όπως είπαμε, ένα μήνυμα από τον οργανισμό ότι η ικανότητα προσαρμογής έχει επιβαρυνθεί. Ναι. Γι' αυτό και η νομιαλγία χρειάζεται μια συνολική και εξατομικευμένη προσέγγιση που να λαμβάνει υπόψη όχι μόνο τα συμπτώματα αλλά και το ευρύτερο υπόβαθρο του κάθε ανθρώπου. Τι θα μπορούσε να κάνει κάποιος ο οποίος ενδεχομένως να υποψιάζεται εντάξει, κάτι τρέχει, κάτι μου συμβαίνει, χωρίς όμως να έχει συγκεκριμένη διάγνωση στα χέρια του? Το πρώτο και το πιο σημαντικό είναι να μην αμφισβητεί τον εαυτό του. Τα καμπανάκια δηλαδή, τα καμπανάκια που μας δίνει το σώμα μας, να μην τα αφήνουμε, να μην τα αφήνουμε έτσι να περνούν χωρίς να ψάχνουμε την αιτία τους. Ακριβώς. Όταν κάποιος νιώθει ότι το σώμα δεν λειτουργεί όπως πριν, αυτό αξίζει και σεβασμό και προσοχή, ακόμα και αν δεν υπάρχει άμεση διάγνωση. Είναι σωστό εννοείται να γίνει ιατρικός έλεγχος για να αποκλειστούν άλλες αιτίες. Αλλά ταυτόχρονα έχει μεγάλη αξία να παρατηρήσει κανείς τη συνολική του εικόνα. Πώς ζει, πώς ξεκουράζεται, πώς ανταποκρίνεται στο στρες και τι τον εξαντλεί περισσότερο. Δεν επιβεβαιώνεται η νομιαλγία μόνο με μια εξέταση. Αναδεικνύεται μέσα από τη συνολική εμπειρία που έχει ο κάθε άνθρωπος. Είμαστε ο καλύτερος παρατηρητής του εαυτού μας. Κανένας άλλος δεν μπορεί να μας πει πώς νιώθουμε, αν πονάμε ή όχι και τι αλλάζει στο σώμα μας. Ναι, σωστά. Αν εμείς οι ίδιοι δεν κατανοήσουμε και δεν λάβουμε υπόψη, όπως είπα, τα μηνύματα που μας δίνει το σώμα μας, τότε ποιος? Η νομιαλγία πώς βιώνεται στην καθημερινότητα? Μας μιλήσατε για κόπωση, μας μιλήσατε γενικά για δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος, όπως για παράδειγμα το να μην κοιμάται καλά, γιατί η έλλειψη ύπνου νομίζω πως είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι το α και το ω. Αν δεν κοιμάσαι καλά, δεν μπορείς να είσαι λειτουργικός την επόμενη μέρα και παραγωγικός. Εννοείται αυτό, γιατί και επίσης ο ύπνος είναι ο χρόνος που επισκευάζουμε, που τροφοδοτείται ο οργανισμός μας για να μπορεί να αυτοθεραπεύεται. Λοιπόν, δεν εκφράζεται μόνο ως πόνος στην καθημερινότητα που έχει ο καθένας. Είναι ότι επηρεάζει συνολικά τον τρόπο που λειτουργεί μέσα στη μέρα. Πολλοί, ακόμα και αν κοιμηθούν, να ξυπνούν με ένα αίσθημα ότι δεν είναι ξεκούραστοι. Ναι. Υπάρχει ένα διάχυτο βάρος στο σώμα, δισκαμψία πολλές φορές, κόπωση που δεν υποχωρεί εύκολα, αλλά και δυσκολία στη συγκέντρωση. Αυτό που είναι ιδιαίτερο είναι ότι τα συμπτώματα μεταβάλλονται. Γιατί μία μέρα μπορεί να είναι κάποιος καλά και την επόμενη να νιώθει πιο βαριά και πιο επιβαρημένος, χωρίς εμφανή λόγο. Αυτό δημιουργεί ανασφάλεια και στην καθημερινότητα. Επίσης, πολλοί άνθρωποι αισθάνονται ότι πρέπει να εξηγούν ξανά και ξανά πώς νιώθουν. Γιατί εξωτερικά, όπως και οι εξετάσεις μπορεί να φαίνονται όλα καλά,
Όμως ο πόνος και η κόπωση και η εξάντληση είναι εκεί. Οπότε είναι σαν να πρέπει να δικαιολογούνται στους άλλους ότι εγώ πονώ γιατί πονώ. Και συχνά δημιουργεί ένα αίσθημα μοναξιάς, σαν να μην τους πιστεύουν, να μην γίνονται πραγματικά κατανοητοί από το περιβάλλον. Ναι, σαν να είναι κατά φαντασία ανασθενείς, ας πούμε. Ακριβώς αυτό ακριβώς. Η ομοιοπαθητική πώς θα μπορούσε να βοηθήσει λοιπόν σε περιπτώσεις όπου κάποιος αντιμετωπίζει θέματα ινομιαλγίας? Μπορεί να λειτουργήσει κυρίως υποστηρικτικά και ρυθμιστικά. Δεν στοχεύει μόνο στη μείωση του πόνου, αλλά στο να βοηθήσει τον οργανισμό να βγει σταδιακά από την κατάσταση της διαρκούς έντασης στην οποία βρίσκεται συχνά. Η προσέγγιση βασίζεται στην αξιολόγηση της συνολικής εικόνας, όπως θα είπαμε. Πώς εκδηλώνεται ο πόνος μέσα στη μέρα, από τι επηρεάζεται, πώς είναι η αντοχή και πώς ανταποκρίνεται κάποιος στις καθημερινές πιέσεις. Είναι όμως σημαντικό να υπάρχει ρεαλιστική προσδοκία. Η ομοιοπαθητική δεν υπόσχεται άμεσες μαγικές λύσεις που αυτό μπορεί να προσφέρει. Είναι μια σταδιακή βελτίωση στη συνολική εικόνα. Καλύτερη ποιότητα ύπνου, μικρότερη ένταση ή συχνότητα των συμπτωμάτων και μεγαλύτερη αντοχή στην καθημερινότητα. Και όπως είπαμε, είναι θεραπευτική πορεία εξατομικευμένη και εξελίσσεται στον χρόνο με στόχο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής και όχι ένα γρήγορο ή εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν μαγικές συνταγές δεν υπάρχουν, πάτε σταδιακά, υποστηρικτικά και παρεμβαίνετε, είπαμε, ανάλογα με τον άνθρωπο που έχετε απέναντί σας, προκειμένου να βελτιώσετε τη ζωή του, να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής και να μην πονά. Τι άλλο θα ήταν βοηθητικό παράλληλα με την ομοιοπαθητική, κυρία Παπαηλιάκη? Χρειάζεται μια συνολική φροντίδα. Σημαντικό ρόλο θα παίζουν απλά πράγματα στην καθημερινότητα. Η οποία και προσαρμοσμένη κίνηση, χωρίς υπερβολές, βοηθά το σώμα να διατηρεί τη λειτουργικότητά του. Η φροντίδα του ύπνου. Γιατί όπως είπαμε, ο ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Η μείωση του καθημερινού στρες και ο σεβασμός στα όρια του σώματος είναι βασικά στοιχεία. Είναι αυτό το να ακούμε το σώμα μας. Να καταλαβαίνουμε ποια είναι τα όρια μας. Εξίσου σημαντική είναι και η κατανόηση και υποστήριξη από το περιβάλλον. Όταν ο άνθρωπος νιώθει ότι γίνεται κατανοητός και δεν χρειάζεται να εξηγήσει συνεχώς πώς νιώθει, αυτό από μόνο του συμβάλλει στη συνολική διαχείριση της κατάστασης. Έτσι. Άρα λοιπόν αλλαγή ουσιαστικά, έτσι. Αλλαγή στον τρόπο που σκεφτόμαστε, που αντιμετωπίζουμε ενδεχομένως τα πράγματα, μείωση του άγχους, του στρες, που τεράστια κουβέντα τώρα αυτή. Αυτό είναι μια κουβέντα. Ναι, δεν είναι εύκολο να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Θέλει δουλίτσα πολύ, προσωπική δουλειά εννοώ, με τον εαυτό μας, έτσι, για να το καταφέρουμε. Δεν είναι ανέφικτο, είναι εφικτό, απλά όπως είπανε θέλει κόπο. Τι άλλο θα χρειάζεται να γνωρίζει ο κόσμος σε σχέση με την ινομιαλγία? Ποια πληροφορία θα έπρεπε να μας δώσετε ακόμη? Στην ουσία μπορεί να επαναλαμβάνω το ίδιο, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Είναι μια κατάσταση που επηρεάζει συνολικά τον τρόπο που ζει και σκέφτεται ο άνθρωπος. Πολλοί προσπαθούν να συνεχίσουν τη ζωή τους κανονικά, να είναι λειτουργικοί και να μην επιβαρύνουν τους άλλους. Αυτό όμως συχνά έχει κόστος. Γιατί τα όρια, όπως είπαμε, τα όρια είναι πολύ σημαντικό να σέβεται το καθένα στα όρια του. Επίσης, ότι δεν είναι η ίδια κατάσταση για όλους. Ο καθένας βιώνει διαφορετικά. Μπορεί να υπάρχει πόνος διάχυτος, αλλά είναι διαφορετικός ο τρόπος, η ένταση που το βιώνει κάποιος. Και είναι σημαντικό να γνωρίζει ότι δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει προοπτική όταν έχει κάποιο ινομιαλγία. Με σωστή προσέγγιση, υποστήριξη και σεβασμό στο ρυθμό του σώματος, το επαναλαμβάνω συνέχεια γιατί είναι πολύ σημαντικό, πολλοί άνθρωποι μπορούν να βρουν τρόπους να ζουν καλύτερα και με ουσιαστική βελτίωση στην ποιότητα της ζωής τους. Να έχουν λοιπόν μια καλύτερη καθημερινότητα, μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Άρα λοιπόν, έτσι, ένα τελικό μήνυμα είναι αυτό, φαντάζομαι, που θέλετε να δώσετε, έτσι, ότι ναι, υπάρχει η δυνατότητα μιας καλύτερης ποιότητας ζωής, η ομοιοπαθητική βοηθάει προς αυτό το δρόμο, έτσι. Χρειάζεται να κατανοήσουμε και εμείς οι ίδιοι ενδεχομένως αυτό που
που μας συμβαίνει, αλλά και το περιβάλλον μας, οι οικοί μας, και χρειάζεται επίσης, εάν είμαστε παράδειγμα φροντιστές ή αν συμβιώνουμε με ανθρώπους οι οποίοι ταλαιπωρούνται από ινομιαλγία, να είμαστε ενθαρρυντικοί απέναντί τους, έτσι να μην τους αποθαρρύνουμε δηλαδή, και να λειτουργούμε με τρόπο βοηθητικό, ούτως ώστε τέλος πάντων αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν κάποια στιγμή να ξεπεράσουν αυτό το θέμα υγείας όσο πιο ανώδυνα γίνεται. Ακριβώς αυτό. Νομίζω ότι το κηρύσατε πάρα πολύ καλά. Πολύ σημαντικό λοιπόν είναι η υποστήριξη από το περιβάλλον, το να ακούμε το σώμα μας, όχι μόνο στην ινομιαλγία, το να καταλαβαίνει κάποιος, να ακούει τι ακριβώς θέλει να πει το σώμα του, ποια είναι τα όρια του, και με σεβασμό απέναντι στο σώμα μας να στεκόμαστε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω θα βοηθήσει όχι μόνο στην ινομιαλγία, αλλά σε πάρα πολλές καταστάσεις. Έτσι. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κυρία Παπαηλιάκη. Και εγώ σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση, καθώς και όλους τους ακροατές που μας άκουσαν σήμερα. Εύχομαι η συζήτηση να πρόσφερε έστω λίγες χρήσιμες πληροφορίες. Είμαι σίγουρη ότι συνέβη αυτό. Να είσαστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Να είσαστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Γεια σας.